θέλω να πιάσουμε ένα θέμα που έχει να κάνει με τις συνθήκες που επικράτησαν σήμερα μέσα στο χιονιά, βροχόπτωση, χιονόπτωση, χαλάζι έπεσε ακόμα και στα κέντρα των πόλεων, ακόμα και στο Ηράκλειο, επί του ΒΟΑΚ. Στην κατάσταση που κυριάρχησε στα οδικά δίκτυα, χαοτική σε πολλές περιπτώσεις, υπήρξε μάλιστα και μία καραμπόλα με την εμπλοκή αρκετών αυτοκινήτων. Λίγο μετά τις 8 το πρωί, σήμερα Τετάρτη, στο ύψος της γέφυρας της Παπαναστασίου, επί του βόρειου οδικού άξονα Κρήτης, και έρχεται στο προσκήνιο αυτό που λέμε από την αρχή της εβδομάδας. Προσοχή, προσοχή. Το ατύχημα μπορεί να γίνει δυστύχημα. Πάμε στον. Και βλέπουμε χαρακτηριστικές φωτογραφίες, βέβαια. NeaCrete.gr, αναλυτικό ρεπορτάζ έχουν πράξει οι συνάδελφοι, έχουν κάνει οι συνάδελφοι. Θέλω να πάμε λίγο στον κύριο Αλέξανδρο Μεϊμαράκη. Εκπαιδευτής οδήγησης. Τα έχουμε ξαναπεί. Την καλησπέρα μας, κύριε Μεϊμαράκη. Καλησπέρα, κύριε Παναγιώτοπουλο, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Οι αρχές τι λένε, η ειδική τι λένε, η τροχία τι λέει, η περιφέρεια τι λέει, ιδιαίτερη προσοχή, ειδικά αυτά τα 24 ώρα, και αντιολισθητικές αλυσίδες σε υψηλά, σε μεγάλα υψόμετρα. Το χιόνι γίνεται παγετός και ο παγετός τη φέρνει ατύχημα. Ακριβώς. Φέρνει μειωμένη λοιπόν πρόσφυση με πολύ μεγάλη πιθανότητα ατυχήματος, αλλά το μεγάλο πρόβλημα είναι καθαρά σε εμάς τους ίδιους. Πρέπει να αλλάξουμε συμπεριφορά μας. Δεν μπορούμε να κινούμαστε σε ένα οδικό δίκτυο το οποίο βλέπουμε ότι, ας πούμε, στην Παπαναστασίου σήμερα το πρωί που έτυχε και ήμασταν εκεί, είχε κοκοσάλι. Ο δρόμος ήταν καλυμμένος. Δεν έπρεπε καν να ασφαλτο κάτω. Να έχει μια συμπεριφορά σαν να οδηγεί σε ένα στεγνό δρόμο και να είναι καλοκαίρι. Έπρεπε λοιπόν αυτομάτως όλοι μαζί να μειώσουμε τις αποστάσεις μας, ναι, να κρατήσουμε πολύ μικρότερη ταχύτητα, προκειμένου όταν θα χρειαστεί να ξεκινήσω να φρενάρω από πολύ, πολύ, πολύ πιο νωρίς. Χαρακτηριστικό πλάνο. Βλέπουμε χαρακτηριστικό ακριβώς πλάνο. Αν μπορούμε, Θεοδώρα, πάνω έτσι ακριβώς. Βλέπουμε κάτω, έχει δημιουργηθεί παγετός. Έχει δημιουργηθεί παγετός. Λίγα λεπτά χαλαζόπτωσης, αυτό το αποτέλεσμα. Σίγουρα δεν είμαστε, ας πούμε, εξοικειωμένοι με όλα αυτά τα περιστατικά, γιατί εμείς τώρα εδώ οι άνθρωποι των πόλεων, και ειδικά εδώ στην Κρήτη, στην κάτω μεριά της Ευρώπης, εννοείται ότι δεν γνωρίζουμε να κινηθούμε. Αλλά η Κρήτη όμως έχει τα νόγια, έχει, όπως πολύ σωστά είπατε, έχει το ροπίδο λαστείου που οι άνθρωποι και έχουν συνηθίσει να κινούνται σε τέτοιες καταστάσεις. Εμείς τι οφείλουμε να κάνουμε? Δύο βασικά πράγματα. Μειώνουμε ταχύτητα, αυξάνουμε απόσταση. Αυτό λοιπόν έγινε το λάθος σήμερα το πρωί και έγινε στο μποτιλιάρισμα. Γιατί ένας οδηγός, ο οποίος τελευταία στιγμή είδε την κίνηση να έχει σταματήσει, προσπάθησε λοιπόν να αποφύγει τα αυτοκίνητα μπροστά του, με αποτέλεσμα να χτυπήσει το κυκλίδωμα και οι υπόλοιποι που ακολούθησαν να χτυπήσουν πάνω σε αυτόν. Καθαρά λοιπόν ήταν θέμα προσοχής του ανθρώπινου παράγοντα, όπως λέμε πολλές φορές. Πέρα από τις υποδομές, πέρα από τους υποδομητικού χαρακτήρα δρόμους, εννοείται ότι θα πρέπει να τους έχουμε, εννοείται ότι το γνωρίζουμε. Από την άλλη όμως, κύριε Παναγιωτόπουλε, ξέρουμε και το δίκτυό μας, ξέρουμε που κινούμαστε και πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Ιδιαίτερα προσεκτικοί. Θα σημειώσω ένα τελευταίο σε αυτό που είπατε, ότι τα τροχαία ατυχήματα τελικά δεν κάνουν ούτε εξαιρέσεις, ούτε διακρίσεις. Ανά πάσα ώρα και στιγμή, ο καθένας από εμάς μπορεί να εμπλακεί σε ένα τέτοιο. Μην περιμένουμε λοιπόν να μας συμβεί για να μάθουμε, και ειδικά αυτές τις μέρες που είναι λίγο πιο δύσκολες από τις άλλες. Οπότε, συμπερασματικά, τι προκύπτει? Έχουμε ακόμα μία μέρα κακοκαιρίας. Τι πρέπει να πράξουμε? Να κρατάμε αποστάσεις, να ελαττώσουμε την ταχύτητά μας, σωστά, και να αποφύγουμε τις άσκοπες μετακινήσεις. Αν και οι Έλληνες, βέβαια, ακριβώς, και οι κριτικοί, βέβαια, είναι κάπως περίεργοι σε αυτές τις καιρικές συνθήκες. Θα βγουν και λίγο, θα κάνουν και τη βόλτα τους. Όλα καλά, αρκεί να μην μας βγει και εμάς ή σε άλλους ξινό όλα αυτά. Σε ξινό. Καταλαβαίνετε, ακριβώς. Θέλει λοιπόν προσοχή και το μυαλό την ώρα που οδηγούμε να είναι στο κεφάλι μας και να είμαστε προσιλωμένοι στον δρόμο. Εάν τα κάνουμε όλα αυτά, νομίζω ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Μεϊμαράκη, να είστε καλά. Την καλησπέρα μας.